Μαουρίτσιο. Πάσα του Λέοβατς στην ωραία κίνηση που έχει κάνει ο Πέλκας, αλλά είναι εκτεθειμένος σύμφωνα με τον βοηθό. Και αρχηγός ο Πέλκας απόψε. Έχει την τιμητική του, είναι ένα από τα πρόσωπα, αν όχι το πρόσωπο του αγώνα. Εδώ καλύπτεται ο Πέλκας. Βαρέλα. Άλλαξε με τον Λέοβατς, πάει κοντά του ο Νασλίδης. Τρίγωνο των παικτών του ΠΑΟΚ με τον Πέλκα αποδέκτη. Θέλει να παίξει το 1-2 με τον Ελκαντουρί. Η μπάλα ξανά στον Ελκαντουρί, η επέμβαση από τον Μπόζοβιτς στην πρώτη τελική του ΠΑΟΚ στο 7. Ο Αγκάνοβιτς χαμηλά, εύκολα ο Ρέι. Έκανε κίνηση ο Ελκαντουρί και άφησε στον Τσίμιροτ. Λέοβατς με τρεις συμπαίκτες του στην περιοχή. Καλή σέντρα, η κεφαλιά πάνω από τα δοκάρια. Ο Βιερίνια χάνει την ευκαιρία στο 39. Μαουρίτσιο. Πήγε κοντά του ο Αγκάνοβιτς, ο Βιερίνια είναι μόνος του, γύρισε εντυπωσιακά, out. Βιερίνια. Άλλη μια ωραία πάσα, ο Μάτος στην πλάτη της άμυνας της ΑΕΛ με τα αριστερό 0-1. Στο 44 κάνει ό,τι και πέρσι σε αυτό το γήπεδο, σκοράρει για δεύτερη διαδοχική σεζόν και βάζει μπροστά τον ΠΑΟΚ λίγο πριν το τέλος του πρώτου ημιχρόνου. Στο 56ο λεπτό στην καρδιά της περιοχής, έξω η μπάλα, out, ο Λεοζίνιο. ΠΑΟΚ είναι η πρώτη ομάδα σε κεφαλιές, σε τελικές με κεφαλιές στο πρωτάθλημα. Ο Βιερίνια εκτελεί, πέρασε η μπάλα από όλους και χάνεται σημαντική ευκαιρία με τον Μάτος. Καλή εκτέλεση στο δεύτερο δοκάρι. Ο Μάτος βρέθηκε σε επίκαιρη θέση, διαμαρτυρήθηκε μάλιστα στον Κατσικό Γιάννη για την προηγούμενη φάση. Έπιαχνε και τον αστράγαλό του, όπως μου λέει ο Κωστής, αλλά σηκώθηκε, τον βλέπω να είναι καλά. Αλλοχτυπημένο η κεφαλιά του Περόνε. Κάνει κίνηση ο Κουλούρης για να πάρει την μπάλα. Σε τέτα τέτ με υπόδειξη offside τον σταματά ο βοηθός. Εδώ είναι λίγο μπροστά όντως ο παίκτης του ΠΑΟΚ. Ο Ζίζιτς είναι αποδέκτης. Φάουλ για την ΑΕΛ. Με τον Κατσικογιάννη να ακολουθεί τον Κουλούρη για να του βγάλει κάρτα. Κόκκινη. Και εδώ θα το ξαναδείτε. Και αυτή την κίνηση του Κουλούρη στη μονομαχία με τον Φάρκας. Βλέπει απευθείας κόκκινη κάρτα. Ο ΠΑΟΚ θα τελειώσει το μάτς με παίκτη λιγότερο. Ο Μπόζοβιτς στον Γουάλας. Αυτό σημαδεύει και πάλι τον Περόνε. Μονομαχία με τον Ζαμπράνο στον αέρα. Ο Φάρκας πέρασε, η ευκαιρία με το πλασέ, 1-1. Ισοφάριση με τον Κρισμάν στο 89. Στη μοναδική στιγμή που απειλήθηκε ουσιαστικά ο Ρέι στο δεύτερο ημίχρονο, η ΑΕΛ βρίσκει τρόπο να ισοφαρίσει. Τώρα ο Περόνε είναι μόνος με τρεις παίκτες του ΠΑΟΚ, περιμένει ενισχύσεις, θέλει να αποφύγει τον Βαρέλα. Ωραία κίνηση του Περόνε, ωραία μαζεύει. Και τέλος του μάτς. Τρίτη εντός έδρας ισοπαλία της ΑΕΛ και τρίτη εκτός έδρας ισοπαλία του ΠΑΟΚ στο πρωτάθλημα. Τώρα ο Ελκαντουρί, βλέπουμε τον παίκτη του ΠΑΟΚ με κάποιον τα έχει βάλει από τον πάγκο της ΑΕΛ. Είναι μπροστά στον πάγκο της Λάρισσας. Εδώ είναι, με τον κύριο Κούγια έχει ανοίξει η συζήτηση. Ο κύριος Φιντάνης πηγαίνει και τους χωρίζει.